Σήμερα θέλω να σας μιλήσω για ένα από τα 3 βασικά χαρακτηριστικά της ζωγραφικής, ένα από τα 3 βασικά συστατικά της, που είναι το χρώμα. Τα άλλα 2 είναι το σχέδιο και η σύνθεση. Και τα 3 είναι εξίσου σημαντικά. Το χρώμα όμως είναι αυτό που δίνει την ατμόσφαιρα και βοηθά να δημιουργήσουμε τον χαρακτήρα και την διάθεση του έργου. Η θεωρία του χρώματος μας βοηθάει να κατανοήσουμε τις σχέσεις των χρωμάτων μεταξύ τους, έτσι όπως αυτές παρουσιάζονται στο χρωματικό κύκλο ή στον τροχό των χρωμάτων. Ο πρώτος που τον αποτύπωσε ήταν ο Νεύτωνας, παρατηρώντας το πρίσμα του φωτός και τις σχέσεις που έχουν τα χρώματα μεταξύ τους. Τα τοποθέτησε σε μία σειρά και με βάση αυτή την αποτύπωση έως και σήμερα ακολουθούμε τη δική του θεωρία γύρω από τα χρώματα. Υπάρχουν πάρα πολλοί τροχοί με πάρα πολλές παραλλαγές. Ο πιο συνηθισμένος είναι ο τροχός που έχει 12 αποχρώσεις, τοποθετημένες όπως οι ώρες σε ένα ρολόι. Τι μας λέει η θεωρία των χρωμάτων? Μας λέει πως έχουμε αποχρώσεις, τίντες και σκιές. Η απόχρωση είναι το βασικό χρώμα έτσι όπως αυτό προκύπτει, έτσι όπως το παίρνουμε μέσα από τα σωληνάρια μας ή από τη χρωματική μας παλέτα. Είναι μια απόχρωση αρκετά δυνατή σε ένταση και από εκεί και πέρα με την προσθήκη λευκού μπορεί να γίνει πιο ανοιχτή, πιο φωτεινή, όπου ονομάζεται τίντα, και με την προσθήκη θεωρητικά μαύρου ή κάποιων άλλων αποχρώσεων μπορεί να γίνει πιο σκοτεινή και έτσι μπορούμε να αποδώσουμε τα σκοτεινά σημεία σε ένα θέμα. Άρα έχουμε την καθαρή απόχρωση, τις τίντες που αντιστοιχούν στις πιο φωτεινές αποχρώσεις και τις σκιές που αντιστοιχούν στις πιο σκοτεινές αποχρώσεις. Στην ακουαρέλα αντί να προσθέτουμε λευκό, προσθέτουμε νερό, οπότε το χρώμα γίνεται πολύ πιο διάφανο και φαίνεται το λευκό του χαρτιού από κάτω. Έχουμε 3 βασικές αποχρώσεις. Έχουμε το κίτρινο, το κόκκινο και το μπλε. Θα σας το δείξω τώρα εδώ. Το κίτρινο, το κόκκινο και το μπλε. Όταν τις πάρουμε και τις αναμίξουμε αναζεύγει μεταξύ τους, προκύπτουν οι δευτερεύουσες αποχρώσεις ή αλλιώς όπως λέμε τα δευτερεύοντα χρώματα. Άρα όταν αναμίξουμε το κίτρινο με το κόκκινο παίρνουμε πορτοκαλί, το κόκκινο με το μπλε παίρνουμε μοβ και το μπλε με το κίτρινο μας δίνει πράσινο. Δηλαδή το κίτρινο με το κόκκινο αντίστοιχα εδώ μας δείχνουν ότι θα πάρουμε πορτοκαλί, το κόκκινο με το μπλε μας δείχνουν ότι θα πάρουμε μοβ αν τα αναμίξουμε μαζί και το μπλε με το κίτρινο μας δίνουν πράσινο. Τώρα, εάν πάρω λίγο περισσότερο κίτρινο και αναμίξω περισσότερο κίτρινο με λίγο κόκκινο, τότε πάλι θα πάρω πορτοκαλί, αλλά θα πάρω μια ενδιάμεση απόχρωση, θα πάρω ένα κίτρινο πορτοκαλί. Εάν πάρω κόκκινο περισσότερο και το αναμίξω με λίγο λιγότερο πορτοκαλί, πάλι θα πάρω πορτοκαλί, αλλά θα πάρω μια ενδιάμεση απόχρωση, θα πάρω ένα κόκκινο πορτοκαλί. Το ίδιο ισχύει και για όλες τις υπόλοιπες αποχρώσεις. Αν τις δούμε εδώ, αναμειγνύοντας κίτρινο και κόκκινο παίρνουμε πορτοκαλί,
με λίγο περισσότερο κίτρινο παίρνω μια ενδιάμεση απόχρωση που λέγεται κίτρινο πορτοκαλί. Ενώ εάν έχω περισσότερο κόκκινο θα πάρω ένα κόκκινο πορτοκαλί. Αναμειγνύοντας κόκκινο και μπλε θα πάρω μόβ. Με λίγο περισσότερο κόκκινο θα πάρω ένα κόκκινο μόβ. Ενώ με λίγο περισσότερο μπλε θα πάρω ένα μπλε μόβ. Που είναι αυτό εδώ. Εδώ είναι το κόκκινο μόβ, εδώ είναι το μπλε μόβ. Και αντίστοιχα, αναμειγνύοντας μπλε και κίτρινο, θα πάρω πράσινο. Με λίγο περισσότερο μπλε θα πάρω ένα μπλε πράσινο, ενώ με λίγο περισσότερο κίτρινο θα πάρω ένα κίτρινο πράσινο. Οπότε έχουμε 3 βασικές αποχρώσεις, το κίτρινο, το κόκκινο και το μπλε, 3 δευτερεύουσες, το πορτοκαλί, το μόβ και το πράσινο, και από εκεί και πέρα έχουμε τις 6 ενδιάμεσες. Το κίτρινο πορτοκαλί, το κόκκινο πορτοκαλί, το κόκκινο μόβ, το μπλε μόβ, το πράσινο μπλε και το πράσινο κίτρινο. Τώρα, τα χρώματα διαθέτουν θερμοκρασίες. Από το κίτρινο έως το μόβ, τα χρώματα θεωρούνται ότι είναι θερμά. Είναι τα χρώματα του ήλιου, τα χρώματα της ζέστης, της φωτιάς. Ενώ από το μόβ έως το κίτρινο, οι αποχρώσεις αυτές θεωρούνται ότι είναι ψυχρές. Είναι οι αποχρώσεις που έχει το νερό, η θάλασσα, τα μπλε πράσινα. Το κίτρινο και το μόβ θεωρούνται ουδέτερες αποχρώσεις, γιατί τις υπολογίζουμε ως ζεστές όταν συνοδεύουν ζεστά χρώματα, όταν βρίσκονται κοντά σε ζεστά χρώματα, ενώ τις θεωρούμε ψυχρές όταν βρίσκονται κοντά σε ψυχρά χρώματα. Οι περισσότερες κασετίνες περιέχουν και ψυχρές και θερμές αποχρώσεις. Δηλαδή, σε αυτήν εδώ την κασετίνα έχουμε 2 κίτρινα, 2 κόκκινα και 2 μπλε. Ο λόγος που έχουμε από 2 είναι γιατί οι εταιρείες που κατασκευάζουν τα χρώματα μας δίνουν και ψυχρά και θερμά. Έχουμε δηλαδή ένα κίτρινο που είναι πιο ψυχρό, το λεμονί κίτρινο, και ένα κίτρινο που είναι πιο θερμό, σαν να έχει λίγο κόκκινο μέσα, που είναι το κόκκινο του καδμίου, ή μπορεί να λέγεται και άζο γέλο. Άζο. Μετά έχουμε ένα κίτρινο που είναι πιο ψυχρό, ένα κόκκινο που είναι πιο ψυχρό, όπως είναι το αλίζαριν, και ένα κόκκινο που είναι πιο θερμό, όπως είναι το κόκκινο του καδμίου ή λέγεται και permanent red. Άρα έχω ένα κόκκινο πολύ πιο ζεστό εδώ, είναι σαν να έχει κίτρινο μέσα. Και επιπλέον έχω ένα μπλε που είναι πιο ζεστό, σαν να περιέχει κόκκινο μέσα, σαν να είναι πιο μοβ, το ultramarine, και ένα μπλε που είναι σαν να έχει κίτρινο, σαν να πρασινίζει αυτό το μπλε, άρα είναι πιο ψυχρό. Άρα από αυτή την πλευρά έχουμε τα θερμά, από αυτή την πλευρά έχουμε τα πιο ψυχρά. Σε σύγκριση πάντα το ένα με το άλλο. Και αυτό μας βοηθάει στο να αναμειγνύουμε καθαρές και φωτεινές αποχρώσεις. Γιατί είδαμε πριν πως όταν παίρνουμε και αναμίξουμε αναζεύγει μεταξύ τους τις αποχρώσεις, παίρνουμε όλες τις υπόλοιπες αποχρώσεις. Τα 3 βασικά τα λέμε βασικά, διότι δεν μπορούμε να τα αναμίξουμε, δεν προκύπτουν από καμία άλλη απόχρωση, πρέπει να τα έχουμε αγοράσει. Γιατί λοιπόν χρειαζόμαστε τη γνώση των θερμών και ψυχρών χρωμάτων? Διότι όταν αναμίξουμε
να το βάλω, να τα βλέπουμε μάλλον έτσι. Καλύτερα φαίνονται εδώ. Όταν αναμίξουμε και τις 3 αποχρώσεις μεταξύ τους, γιατί ως τώρα μιλούσαμε για το τι συμβαίνει όταν τις αναμειγνύουμε αναζεύγη. Όταν τις αναμίξουμε και τις 3, θεωρητικά παίρνουμε πάντα μαύρο ή παίρνουμε μία σκοτεινή απόχρωση. Μια πεσμένη απόχρωση, μία σκιά. Εδώ δηλαδή, εκτός από τις καθαρές αποχρώσεις, όλες αυτές εδώ είναι οι καθαρές αποχρώσεις, υπάρχουν και οι σκιές. Τις είδαμε στον αρχικό κύκλο, στον εξωτερικό δακτύλιο, εδώ, αυτού του χρωματικού κύκλου. Υπάρχουν όλες οι τίντες, ενώ στον εσωτερικό δακτύλιο υπάρχουν όλες οι σκιές, οι σκοτεινές αποχρώσεις, τις οποίες τις θέλουμε για να μπορέσουμε να αποδώσουμε το φως και τη σκιά, την καθαρή απόχρωση, αλλά και το σκοτάδι για να βγουν τα έργα μας και όσα θέλουμε να αποτυπώσουμε τρισδιάστατα. Τις σκιές, αυτές τις σκοτεινές αποχρώσεις, τις δημιουργούμε όταν αναμίξουμε και τις 3 αποχρώσεις μαζί. Για να πετύχουμε ένα σκοτεινό κίτρινο, θα πρέπει να αναμίξω το κίτρινο, που είναι το χρώμα που έχω, μαζί με τις άλλες 2 αποχρώσεις, με λίγο από τις άλλες 2. Δηλαδή, όταν έχω κίτρινο, από τις 3 βασικές αποχρώσεις, τι μου λείπει? Μου λείπουν οι άλλες 2, το κόκκινο και το μπλε. Είδαμε πως όταν αναμίξω κόκκινο και μπλε, παίρνω μόβ. Άρα, αν μέσα στο κίτρινο προσθέσω λίγο μόβ, τότε θα πάρω ένα σκοτεινό κίτρινο. Θα πάρω τη σκιά του. Το ίδιο συμβαίνει με το κόκκινο. Όταν έχω κόκκινο, μου λείπουν οι άλλες 2 βασικές αποχρώσεις για να σκοτεινιάσουν τα χρώματά μου. Μου λείπει το κίτρινο και το μπλε. Όταν μου λείπουν αυτά τα 2, σημαίνει ότι μου λείπει το πράσινο. Γιατί κίτρινο και μπλε ήδη μάθαμε ότι μας κάνουν πράσινο. Άρα όταν μέσα στο κόκκινο προσθέσω λίγο πράσινο, τότε θα πάρω ένα σπασμένο κόκκινο. Θα πάρω τη σκιά του κόκκινου. Αντίστοιχα στο μπλε. Όταν έχω μπλε, από την τριάδα των αποχρώσεων, μου λείπουν το κόκκινο και το κίτρινο. Για να κατεβάσω λοιπόν το μπλε, πρέπει να του προσθέσω κόκκινο και κίτρινο. Προσθέτοντας κόκκινο και κίτρινο, τι του προσθέτω στην ουσία? Πορτοκαλί, το χρώμα που είναι τοποθετημένο απέναντι. Όταν του προσθέτω λίγο από το πορτοκαλί, το μπλε μου γίνεται σκοτεινό, γίνεται πιο μουντό. Ας το δούμε λίγο αυτό στην πράξη. Εδώ έχω μια κίτρινη απόχρωση. Το κίτρινο αυτό. Όταν έχω το κίτρινο, είπαμε για να σκοτεινιάσει πρέπει να του προσθέσω κόκκινο και μπλε. Γιατί η συνύπαρξη των 3 θα μου δίνει πάντα μια σκοτεινή, μια μουντή, μια σπασμένη σκοτεινή απόχρωση. Άρα πρέπει μέσα στο κίτρινο να βάλω λίγο κόκκινο, το βάζω δίπλα πρώτα, και λίγο μπλε. Κόκκινο και μπλε, τι μας κάνει? Μας κάνει μόβ. Μέσα στο κίτρινο έβαλα λίγο κόκκινο και λίγο μπλε. Δεν έβαλα, θα βάλω. Κόκκινο και μπλε μας κάνει μόβ. Όταν λοιπόν πάρω λίγο από αυτό το μόβ που έφτιαξα, στην ουσία κόκκινο και μπλε, και το βάλω μέσα στο κίτρινο, το κίτρινο μου τι παθαίνει? Σκοτεινιάζει. Γίνεται ένα μουντό σπασμένο κίτρινο. Αντίστοιχα το κόκκινο.
Θα το κάνω λίγο πιο κάτω για να το βλέπουμε καλύτερα. Λοιπόν, έχω κόκκινο και θέλω να το κάνω σκοτεινό. Αυτό το κόκκινο. Τι λείπει από τη βασική τριάδα? Τα άλλα δύο. Το κίτρινο και το πράσινο. Δηλαδή μου λείπει το κίτρινο. Συγγνώμη, το κίτρινο και το μπλε. Αναμειγνύοντας κίτρινο και μπλε, τι θα πάρω? Αναμειγνύοντας το κίτρινο και το μπλε, παίρνω πράσινο. Άρα αυτά τα δύο μου έδωσαν μία πράσινη απόχρωση. Τώρα θα προσθέσω την πράσινη απόχρωση, δηλαδή αυτό είναι το κίτρινο, αυτό είναι το 2. 1 συν 2 μας κάνουν το 3. Αυτό εδώ λοιπόν θα το προσθέσω στο κόκκινο. Εδώ έχουμε καθαρό κόκκινο, μέσα στο οποίο θα προσθέσω το πράσινο που έφτιαξα. Και το κόκκινο μου πάβει να είναι πια φωτεινό και γίνεται ένα πιο πεσμένο, πιο σπασμένο. Όσο πιο πολύ πράσινο προσθέσω, όσο πιο πολύ δηλαδή κίτρινο και μπλε βάλω εδώ, τόσο το κόκκινό μου θα γίνεται πιο μουντό, πιο σκοτεινό. Θα το κάνω άλλη μια φορά, παίρνοντας σαν βάση το μπλε. Έχουμε αυτό εδώ το μπλε, το ultramarine. Και για να γίνει πιο σκοτεινό, αφόσον έχω το μπλε, πρέπει να του προσθέσω τις άλλες δύο αποχρώσεις, δηλαδή το κίτρινο και το κόκκινο. Βάζω δίπλα κίτρινο και κόκκινο για να φτιάξω ένα πορτοκαλί. Κίτρινο και κόκκινο μου κάνουν πορτοκαλί. Και τώρα, παίρνοντας μία ποσότητα από αυτό το πορτοκαλί και αναμειγνύοντάς τη με το μπλε, το μπλε μου αμέσως πάβει να είναι ωραίο και φωτεινό και γίνεται ένα μουντό, ένα πιο σκοτεινό μπλε. Πώς προέκυψε αυτό? Προέκυψε διότι μέσα στο μπλε μπήκε το πορτοκαλί. Δηλαδή, μέσα στο μπλε μπήκε το κίτρινο και το κόκκινο. Αυτή η απόχρωση εδώ προέκυψε γιατί έβαλα αυτό και αυτό, το κόκκινο και το κίτρινο που μου έδωσαν πορτοκαλί, αυτή εδώ την τρίτη απόχρωση, ήρθα εγώ και την έβαλα μέσα στο μπλε. Οπότε το μπλε έπεσε. Άρα φτιάξαμε ένα πεσμένο κίτρινο, που είναι αυτό εδώ, ένα πεσμένο κόκκινο και ένα πεσμένο μπλε. Πώς? Συνδυάζοντας τις αποχρώσεις που βρίσκονται τοποθετημένες απέναντι στον κύκλο των χρωμάτων. Δηλαδή, μέσα στο κίτρινο βάλαμε μοβ, δηλαδή βάλαμε κόκκινο και μπλε. Μέσα στο κόκκινο
βάλαμε πράσινο, δηλαδή βάλαμε κίτρινο και μπλε, και μέσα στο μπλε βάλαμε πορτοκαλί, δηλαδή βάλαμε κίτρινο και κόκκινο. Εδώ δηλαδή βλέπουμε σε αντιστοιχεία αυτά τα ζευγάρια. Το κίτρινο και το μόβ, το κίτρινο και το μόβ. Όταν μέσα στο κίτρινο προσθέτω μόβ, το κίτρινό μου, όσο πιο πολύ μόβ του βάζω, αρχίζει και σκουραίνει μέχρι που γίνεται καφέ. Το μόβ. Τι είναι το μόβ? Είπαμε είναι κόκκινο και μπλε ουσιαστικά. Όταν του προσθέσω κίτρινο, σταδιακά αρχίζει και σκουραίνει μέχρι που γίνεται ένα καφέ μόβ μελιτζανί. Το πορτοκαλί. Όταν του προσθέσω μπλε, αρχίζει σταδιακά και πέφτει σαν απόχρωση. Σκοτεινιάζει μέχρι που γίνεται ένα κόκκινο καφέ. Γιατί? Γιατί το πορτοκαλί τι είναι? Είναι κίτρινο και κόκκινο, και προσθέτοντας και την τρίτη απόχρωση, το μπλε αρχίζει και πέφτει. Το ίδιο και το κόκκινο. Όταν του βάλω μέσα το πράσινο, το κόκκινο. Όταν του βάλω μέσα το πράσινο, αρχίζει και σκοτεινιάζει και σκουραίνει και γίνεται ένα πολύ σκούρο καφετί. Το πράσινο, όταν του βάλω μέσα το κόκκινο, αρχίζει σταδιακά και σκοτεινιάζει και γίνεται ένα πιο πεσμένο, πιο μουντό πράσινο. Άρα αυτό που αξίζει να θυμόμαστε όταν θέλουμε να φτιάξουμε ωραίες σκοτεινές αποχρώσεις είναι να συνδυάζουμε μεταξύ τους τις αποχρώσεις που βρίσκονται τοποθετημένες στον κύκλο των χρωμάτων απέναντι. Αυτές εδώ, αυτές εδώ, αυτές τις δύο, αυτές τις δύο, αυτές τις δύο. Φανταστείτε δηλαδή ότι από το κέντρο του κύκλου περνάει μια διάμετρος, η οποία δείχνει πάντα τις αντίθετες αποχρώσεις. Τώρα, αν θέλω να αποφύγω να έχω μουντές και λασπωμένες αποχρώσεις, δηλαδή αν θέλω να μπορώ να αναμειγνύω πάντα καθαρές και φωτεινές αποχρώσεις, γιατί μία από τις ερωτήσεις είναι πώς θα αναμίξω τα σωστά, πώς θα πάρω ένα ωραίο πορτοκαλί, πώς θα πάρω ένα ωραίο μόβ, γιατί βάζω κόκκινο και μπλε αλλά δεν μου βγαίνει. Βάζω κίτρινο και μπλε, αλλά δεν παίρνω ένα ωραίο πράσινο. Πώς μπορώ να κρατήσω τις αποχρώσεις μου φωτεινές και καθαρές? Η απάντηση είναι αποφεύγοντας να συνδυάζω αποχρώσεις που μπορεί να περιέχουν και την τρίτη απόχρωση μέσα. Δηλαδή, όταν βάζω κίτρινο και κόκκινο, πρέπει να αποφύγω το κόκκινο που μπορεί να είναι πιο ψυχρό, που φαίνεται σαν να έχει μπλε μέσα. Για να αναμίξω ένα ωραίο πορτοκαλί, αν πάρω αυτό το κίτρινο που είναι πιο ψυχρό, το είπαμε πριν ότι οι αποχρώσεις χωρίζονται, μόλις λέρωσα, το χρώμα δεν πειράζει. Το βάλω εδώ για να το δούμε πιο καλά. Έχουμε ένα κίτρινο που είναι πιο ψυχρό. Είναι σαν να έχει πράσινο μέσα, σαν να έχει μπλε. Έχουμε ένα κίτρινο που είναι πιο θερμό, κοκκινίζει. Έχουμε ένα μπλε που είναι σαν να έχει κόκκινο μέσα. Και έχουμε και ένα μπλε που είναι σαν να έχει πράσινο μέσα. Αν λοιπόν θέλω να φτιάξω ένα ωραίο πορτοκαλί και εγώ διαλέξω αυτό εδώ το κίτρινο, το οποίο πρασινίζει, και αντίστοιχα διαλέξω αυτό εδώ το κόκκινο, που είναι πιο ψυχρό, είναι σαν να έχει μόβ μέσα, με αυτά τα δύο δεν θα φτιάξω ένα ωραίο πορτοκαλί. Ενώ αν διαλέξω αυτό εδώ, που είναι πιο ζεστό, και αυτό το κόκκινο που είναι πιο ζεστό, που δεν δείχνουν να έχουν ίχνος μπλε, τότε θα πάρω ωραίες και φωτεινές αποχρώσεις. Ξέρω ότι αυτό ακούγεται πολύ δύσκολο, γι' αυτό θα σας το δείξω λίγο στην πράξη. Πάμε λοιπόν λίγο στο αρχικό μας σχήμα, το οποίο μας δείχνει ότι όλες οι αποχρώσεις μπορούν να προκύψουν από τα τρία βασικά.
Και η ερώτηση όμως που γίνεται πιο συχνά από όλες, ειδικά στα μαθήματά μας, είναι ποιο κίτρινο να διαλέξω, ποιο μπλε είναι το βασικό και ποιο κόκκινο είναι το βασικό. Γι' αυτό και η πιο σωστή απάντηση είναι διαλέγω το κόκκινο, το κίτρινο και το μπλε ανάλογα με την απόχρωση που θέλω να δημιουργήσω. Γι' αυτό και οι κασετίνες μας δίνουν συνήθως, οι μικρές κασετίνες, μας δίνουν συνήθως και τα δύο. Αυτό τώρα στην πράξη, για να σας βοηθήσω να το καταλάβετε, έχω ξαναφτιάξει αυτό εδώ το σχήμα, το τρίγωνο, που μας δίνει τις 3 βασικές και τις 3 δευτερεύουσες αποχρώσεις, αλλά έχω χωρίσει αυτά τα εσωτερικά τρίγωνα στα 2. Αυτή είναι μια πολύ ωραία άσκηση και σας προτείνω να την κάνετε και εσείς. Είπαμε λοιπόν πριν πως έχουμε τα 3 βασικά, το κίτρινο, το κόκκινο και το μπλε στη μέση, και είπαμε ότι έχουμε θερμά και ψυχρά χρώματα. Εδώ λοιπόν θα τοποθετήσω στην αριστερή πλευρά αυτού του τριγώνου το ψυχρό κίτρινο, που είναι το lemon yellow, το λεμονί κίτρινο. Άρα ξαναζωγραφίζω τον κύκλο των χρωμάτων χρησιμοποιώντας θερμές και ψυχρές αποχρώσεις για τα βασικά μου χρώματα. Στη δεξιά πλευρά, από εδώ, όπου αντιστοιχούν τα θερμά, θα βάλω το θερμό κίτρινο. Το κίτρινο του καδμίου θεωρείται ζεστό κίτρινο. Αλλιώς λέγεται και άζο γέλο. Αυτό εδώ είναι το άζο γέλο, το medium. Πάμε στο κόκκινο. Το κόκκινο από αυτή την πλευρά είναι πιο ζεστό, από αυτή την πλευρά που γειτονεύει με τα μπλε είναι πιο ψυχρό. Άρα σε αυτή την πλευρά θα βάλω το ζεστό κόκκινο, το κόκκινο του καδμίου, το οποίο λέγεται και permanent red. Στην πλευρά τώρα που γειτονεύει με το μπλε θα βάλω το ψυχρό κόκκινο, το alizarin, το οποίο ονομάζεται και Madder Lake. Μοιάζει με το πορφυρό κόκκινο, το χρώμα του κρασιού. Είναι σαν να έχει μπλε, σαν να έχουμε βάλει μπλε μέσα στο κόκκινό μας. Δεν έχουμε βάλει, απλά έτσι μοιάζει. Και τώρα πάμε στα μπλε, όπου είπαμε ότι έχουμε ένα μπλε που το θεωρούμε πιο ζεστό, γιατί είναι σαν να κοκκινίζει, σαν να έχει πάει προς τα μοβ, και ένα μπλε που πρασινίζει. Άρα, σε αυτή την πλευρά που γειτονεύει με τα κόκκινα θα βάλω το ultramarine, που θεωρούμε ότι είναι ένα πιο ζεστό μπλε, και στην δίπλα μεριά κοντά στο κίτρινο θα βάλω το cerulean που πρασινίζει. Το ultramarine θεωρούμε ότι είναι ένα πιο ζεστό μπλε.
Και τώρα δίπλα θα μπει το Cerulean, το μπλε που πρασινίζει κάπως. Μοιάζει με το Cyan της τετραχρωμίας. Ωραία, οπότε φτιάξαμε ξανά τον κύκλο των χρωμάτων, το εσωτερικό του τροχού των χρωμάτων, διαιρώντας τις τρεις βασικές αποχρώσεις σε θερμές και ψυχρές. Οπότε έχουμε τώρα 2 κίτρινα, 2 κόκκινα και 2 μπλε, ψυχρό θερμό, θερμό ψυχρό, θερμό ψυχρό. Και πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε ένα ωραίο φωτεινό πορτοκαλί, ένα ωραίο φωτεινό μοβ και ένα ωραίο φωτεινό πράσινο. Θα πρέπει λοιπόν να επιλέξουμε τις αποχρώσεις που αποκλείουν το τρίτο χρώμα, γιατί είπαμε προηγουμένως ότι όταν συνυπάρχουν τα τρία βασικά, δηλαδή όταν αναμειγνύουμε μαζί κίτρινο, κόκκινο και μπλε, τότε παίρνουμε μαύρο, παίρνουμε καφέ. Άρα πρέπει να αποφύγουμε την ανάμειξη των τριών βασικών για να πάρουμε καθαρές αποχρώσεις. Άρα, για να φτιάξω ένα ωραίο πορτοκαλί, θα πρέπει να διαλέξω το ζεστό κίτρινο και το ζεστό κόκκινο και όχι αυτό το κίτρινο ή αυτό το κόκκινο, γιατί αυτό πρασινίζει, ενώ αυτό συγκριτικά πάντα με το δίπλα είναι σαν να έχει μπλε μέσα. Άρα, παίρνω αυτό το κόκκινο και αυτό εδώ το κίτρινο και τα αναμειγνύω μαζί. Για να φτιάξω ένα ωραίο φωτεινό πορτοκαλί. Εάν έπαιρνα τα άλλα δύο χρώματα, δηλαδή αν έπαιρνα αυτό το κίτρινο που πρασινίζει λίγο και αυτό το κόκκινο που είπαμε ότι είναι του κρασιού, το κόκκινο, τότε το πορτοκαλί μου, βλέπετε, δεν θα ήταν τόσο ωραίο και φωτεινό. Το πορτοκαλί μου τότε, κοιτάξτε πώς βγαίνει, πιο γκριζαρισμένο, πιο λασπωμένο, σε σχέση με το δίπλα, σε σχέση με το πορτοκαλί που έφτιαξα πριν, αναμειγνύοντας το ζεστό κόκκινο με το ζεστό κίτρινο. Κοιτάξτε τη διαφορά, πόσο καθαρό και φωτεινό είναι αυτό το πορτοκαλί, επειδή το έφτιαξα από αυτό το κίτρινο και από αυτό το κόκκινο, σε σχέση με αυτό που το έφτιαξα από τα δύο ψυχρά. Θα το γράψω και εδώ για να φαίνεται πιο ξεκάθαρα. Αυτά είναι τα θερμά. Και αυτά είναι τα ψυχρά. Εδώ. Άρα πήρα τα δύο κόκκινα, τα δύο χρώματα που γειτονεύουν. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα φτιάξουμε ένα πιο ωραίο μπλε, μόβ. Με μπλε και κόκκινο. Τώρα θα κάνω μια παρένθεση εδώ και θα πω ότι στα κόκκινα συγκαταλέγουμε και τη ματζέντα. Που είναι αυτή εδώ η απόχρωση, το φούξια. Και τα πολύ ωραία φωτεινά μοβ τα παίρνουμε αν αναμίξουμε τη ματζέντα με το μπλε. Αν εδώ δηλαδή είχαμε τη ματζέντα. Οι περισσότερες κασετίνες όμως δεν τη δίνουνε. Άρα εγώ σήμερα σας μιλάω με οδηγό
την βασική κασετίνα, η οποία εδώ πάνω έχει ένα άσπρο και ένα γκρι, ένα μαύρο, που δεν μας είναι τόσο χρήσιμα όσο η ματζέντα ή το καφετί που έχω βάλει εγώ. Πάμε λοιπόν να αναμίξουμε αυτό εδώ το κόκκινο, που είναι σαν να έχει ήδη μπλε μέσα, με αυτό εδώ το μπλε, το ultramarine, που είναι σαν να έχει ήδη μέσα κόκκινο, για να φτιάξουμε ένα μόβ. Αν λοιπόν αντί να πάρω αυτό το κόκκινο και αυτό το μπλε που γειτονεύουν, έπαιρνα το ζεστό κόκκινο και αυτό που έχει μέσα κίτρινο, δεν θα μπορούσα ποτέ να καταφέρω να φτιάξω ένα ωραίο μόβ. Αν έπαιρνα αυτό εδώ το μπλε που κιτρινίζει και αυτό εδώ το κόκκινο που πάλι κιτρινίζει, είναι σαν να αναμειγνύω και το κίτρινο, σαν να παίρνω μπλε κόκκινο αλλά και κίτρινο, γιατί αυτές οι δύο αποχρώσεις μοιάζουν να περιέχουν κίτρινο, και αυτό μοιάζει να περιέχει κίτρινο γιατί πάει προς το πορτοκαλί, και αυτό μοιάζει να περιέχει κίτρινο γιατί πάει προς το πράσινο, συγγνώμη. Άρα αναμειγνύοντας αυτό το κόκκινο με αυτό το μπλε, δεν παίρνω μόβ, παίρνω ένα χρώμα πολύ σπασμένο. Δείτε το εδώ. Αυτό δεν μοιάζει σε τίποτα με μόβ. Ακόμα και αν του βάλω πιο πολύ κόκκινο μέσα. Λάθος κόκκινο πήρα, αφηρημένη. Πάλι δεν μοιάζει με μόβ. Σε σχέση με αυτό που φτιάξαμε, διαλέγοντας ένα μπλε που δεν κιτρινίζει καθόλου και ένα κόκκινο που δεν κιτρινίζει καθόλου. Φτιάξαμε ένα ωραίο πιο καθαρό μόβ. Γιατί αυτά τα δυο έχουν μέσα τους και κίτρινο. Πάμε τώρα να φτιάξουμε ένα ωραίο πράσινο. Αν επιλέξω αυτό το κίτρινο και αυτό το μπλε, που είναι σαν να έχουν και κόκκινο μέσα, τα πράσινα μου θα βγουν πιο μουντά, γιατί επιλέγοντας κίτρινο και μπλε που περιέχει και κόκκινο, μάθαμε ότι θα κάνει την απόχρωσή μας καφετή. Άρα θα διαλέξω αυτό και αυτό, τα δύο γειτονικά. Θα διαλέξω το κίτρινο, το λεμονί, που από μόνο του πρασινίζει, και το μπλε το σερούλιαν, που από μόνο του πρασινίζει. Για να φτιάξω ένα ωραίο φωτεινό πράσινο. Ενώ πάμε να δούμε τι θα συνέβαινε εάν χρησιμοποιούσαμε τα άλλα δύο ζευγάρια
αυτό και αυτό. Θα πάρουμε ένα πολύ πιο μουντό πράσινο. Εάν βάλω το κίτρινο που ήδη περιέχει κόκκινο μέσα, που μοιάζει να περιέχει κόκκινο μέσα, και το μπλε που μοιάζει να περιέχει κόκκινο, το πράσινό μου θα βγει λερωμένο, μουντό. Κοιτάξτε πόσο πιο γκριζαρισμένο είναι αυτό το πράσινο. Είναι σαν το πράσινο που φτιάξαμε πριν, βάζοντας και τις 3 αποχρώσεις, βάζοντας μέσα στο κόκκινο πόσο πιο μουντό είναι αυτό εδώ το πράσινο σε σχέση με αυτό που φτιάξαμε. Πριν. Αυτό θα το έλεγα λαδί πράσινο, κοκκινίζει, ενώ αυτό είναι ένα καθαρό πράσινο. Άρα, ανακεφαλαιώνοντας, είδαμε πως έχουμε 3 βασικές αποχρώσεις, αυτές τις οποίες πρέπει να αγοράσουμε. Η ερώτηση όμως είναι ποιο κόκκινο, ποιο κίτρινο και ποιο μπλε πρέπει να αγοράσω, ποιο θεωρείτε ότι είναι το βασικό. Μπορεί να απαντηθεί ανάλογα με την απόχρωση, τη δευτερεύουσα που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Γι' αυτό και είδαμε πως είναι σημαντικό να έχουμε 2 κίτρινα, ένα που πρασινίζει, το lemon yellow, και ένα που κοκκινίζει, του καδμίου ή το άζο. 2 κόκκινα, ένα πιο ζεστό, ένα πιο ψυχρό, κόκκινο του καδμίου alizarin ή αλλιώς λέγεται permanent red και madder lake. Και 2 μπλε. Ένα μπλε που είναι σαν να έχει κίτρινο μέσα και ένα μπλε που είναι λίγο πιο ζεστό, είναι σαν να έχει κόκκινο μέσα. Γιατί αν τις αναμίξουμε μεταξύ τους τις αποχρώσεις, θα πάρουμε τις δευτερεύουσες. Κίτρινο και κόκκινο κάνει πορτοκαλί, κόκκινο και μπλε κάνει μόβ, μπλε και κίτρινο κάνει πράσινο. Για να έχω καθαρή απόχρωση, ωραία, θα πρέπει να αποφύγω τη συνύπαρξη των 3 χρωμάτων. Γιατί όπου έχουμε τη συνύπαρξη και των 3 χρωμάτων, θα παίρνω πάντα σκοτεινές, πεσμένες, κατεβασμένες αποχρώσεις. Άρα, επιλέγοντας ένα κίτρινο το οποίο δεν περιέχει καθόλου μπλε, μοιάζει να μην έχει μπλε, και ένα κόκκινο που δεν έχει καθόλου μπλε μέσα, θα πάρω ένα ωραίο καθαρό πορτοκαλί. Διαλέγοντας ένα κόκκινο που δεν κιτρινίζει καθόλου, όπως το δίπλα, και ένα μπλε που δεν πρασινίζει καθόλου, όπως το δίπλα, άρα και αυτό το κόκκινο μοιάζει να έχει μπλε και αυτό το μπλε μοιάζει να έχει κόκκινο. Θα πάρω ένα ωραίο καθαρό μόβ και αυτό το κίτρινο που είναι πιο ψυχρό, που πρασινίζει από μόνο του, και αυτό το μπλε που είναι σαν να έχει και κίτρινο γιατί πρασινίζει, θα πάρω ένα ωραίο καθαρό πράσινο, γιατί έχω αποκλείσει το κίτρινο που μπορεί να φαίνεται ότι έχει και κόκκινο ή το μπλε που μπορεί να φαίνεται ότι έχει και κόκκινο μέσα. Αποκλείω πάντα δηλαδή το τρίτο χρώμα της παρέας επιλέγοντας τις πιο καθαρές, ζεστές ή ψυχρές αποχρώσεις. Αντίθετα τώρα, εάν θέλω οι αποχρώσεις μου να είναι πιο σκοτεινές, τότε πρέπει να συνδυάζω πάντα και τις 3 αποχρώσεις μεταξύ τους. Δηλαδή, είδαμε εδώ στον εσωτερικό δακτύλιο ότι έχουμε τις σκιές. Η σκιά είναι η πιο σκοτεινή απόχρωση, αυτή που μαυρίζει, ενώ η τίντα είναι η πιο φωτεινή. Αυτό είπαμε ότι το πετυχαίνουμε συνδυάζοντας τις αποχρώσεις που βρίσκονται στον κύκλο των χρωμάτων τοποθετημένες η μία απέναντι, διαμετρικά απέναντι από την άλλη. Και έτσι αναμειγνύοντας τις μεταξύ τους θα πάρω πιο σκοτεινές αποχρώσεις. Δηλαδή στο κόκκινο
θα βάλω μέσα πράσινο και θα πάρω ένα πιο σκοτεινό κόκκινο. Γιατί βάζοντας μέσα στο κόκκινο το πράσινο, ουσιαστικά βάζω κίτρινο και μπλε. Βάζοντας μέσα στο κίτρινο το μοβ, το χρώμα που είναι απέναντι, ουσιαστικά βάζω κόκκινο και μπλε. Μοβ προκύπτει από αυτά τα δύο. Βάζοντας μέσα στο μπλε το πορτοκαλί, ουσιαστικά τι βάζω? Κίτρινο και κόκκινο. Ή αντίθετα, βάζοντας μέσα στο πορτοκαλί το μπλε, τι έχω? Έχω κίτρινο και κόκκινο και του προσθέτω και το τρίτο χρώμα που λείπει. Ελπίζω να σας βοήθησα λίγο να κατανοήσετε τα χρώματα, πώς μπορείτε να αναμειγνύετε φωτεινές, καθαρές αποχρώσεις ή αντίστοιχα πώς μπορούμε να δημιουργούμε πιο σκοτεινές και πεσμένες αποχρώσεις και εύχομαι καλή επιτυχία.